Μάθημα 1. Παραμονή ενεργός. Πώς παραμένετε κίνητρο για άσκηση? Μου αρέσει το τζόκινγκ και το ποδήλατο, αλλά μερικές φορές μπορεί να είναι δύσκολο. Καταλαβαίνω. Τι σε βοηθά να συνεχίσεις? Βάζω μικρούς στόχους και επιβραβεύω τον εαυτό μου όταν τους πετυχαίνω. Αυτό είναι έξυπνο. Πρέπει να δοκιμάσω αυτή τη μέθοδο. Λειτουργεί πραγματικά για μένα. Έχετε κάποια αγαπημένη δραστηριότητα? Μου αρέσει το κολύμπι, αλλά δεν το κάνω αρκετά συχνά. Το κολύμπι είναι μια εξαιρετική προπόνηση για όλο το σώμα. Θα πρέπει να πάτε περισσότερο. Ναι, θα το κάνω. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Μάθημα 2. Ιστορία και ανθρωπότητα. Γνωρίζατε ότι η ιστορία επηρεάζει όλους, συμπεριλαμβανομένων των παιδιών και των ηλικιωμένων. Ναι, είναι συναρπαστικό πως τα γεγονότα μπορούν να διαμορφώσουν τις ζωές μας από γενιά σε γενιά. Ακριβώς. Για παράδειγμα, οι μεγάλοι πόλεμοι επηρεάζουν όχι μόνο τους στρατιώτες αλλά και τις οικογένειες. Δικαίωμα. Οι ιστορίες που παραδίδονται μπορούν να διδάξουν πολύτιμα μαθήματα. Και μερικές φορές, αυτά τα μαθήματα μπορούν να ξεχαστούν, οδηγώντας σε λάθη. Αυτό είναι αλήθεια. Κάθε γενιά πρέπει να μαθαίνει εκ νέου, δεν νομίζετε? Απολύτως. Είναι σημαντικό να κρατάμε ζωντανή την ιστορία στις συζητήσεις μας. Σύμφωνος. Η κοινή χρήση ιστοριών μας βοηθά να συνδεθούμε με τις ρίζες μας. Επιπλέον, ενθαρρύνει την ενσυναίσθηση προς τις εμπειρίες των άλλων. Μάθημα 3. Έξυπνες αγορές. Ξέρετε, πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να διαπραγματευτούν τις τιμές όταν ψωνίζουν. Ναι, συχνά στοχεύουν να πληρώσουν λιγότερο από την καθορισμένη τιμή, σωστά. Ακριβώς. Όσο φθηνότερα αγοράζουν, τόσο περισσότερα κέρδη μπορούν να αποκομίσουν. Είναι μια έξυπνη στρατηγική, ειδικά για τις μικρές επιχειρήσεις. Αληθής. Αυτές οι δεξιότητες μπορούν επίσης να βοηθήσουν στη διαχείριση των προσωπικών προϋπολογισμών. Στα σίγουρα. Μαθαίνοντας να διαπραγματεύεστε μπορεί να εξοικονομήσετε πολλά χρήματα. Και μας ενθαρρύνει να εκτιμούμε αυτά για τα οποία ξοδεύουμε χρήματα. Οριστικά. Κάθε δολάριο μετράει, ειδικά σε δύσκολες στιγμές. Λοιπόν, σας αρέσει να παζαρεύετε όταν ψωνίζετε? Μάθημα 4. Οδηγίες και βοήθεια. Με συγχωρείτε, μπορείτε να μου πείτε που είναι ο πλησιέστερος σταθμός λεωφορείων? Σίγουρος. Είναι μόλις 2 τετράγωνα πιο κάτω στα δεξιά. Μεγάλος. Είναι εύκολο να το βρεις. Ναι, απλώς αναζητήστε το μεγάλο μπλε σημάδι. Ευχαριστώ. Υπάρχουν λεωφορεία που κυκλοφορούν συχνά. Ναι, έρχονται κάθε 15 λεπτά μέσα στη μέρα. Αυτό είναι βολικό. Τι γίνεται το βράδυ? Το βράδυ έρχονται κάθε 30 λεπτά. Τέλειος. Εκτιμώ τη βοήθειά σας σε αυτό. Μάθημα 5. Απόδραση από τη ρουτίνα. Νομίζω ότι μία απόδραση το Σαββατοκύριακο θα ήταν καταπληκτική. Κι εγώ. Θα ήταν μια αναζωογονητική απόδραση από τις καθημερινές μας ρουτίνες. Ακριβώς. Μια αλλαγή σκηνικού μπορεί πραγματικά να μας φτιάξει τη διάθεση. Και είναι μια ευκαιρία να εξερευνήσετε νέα μέρη και πολιτισμούς. Ναι. Επιπλέον, η δοκιμή διαφορετικών φαγητών είναι πάντα συναρπαστική. Απολύτως.
Τι προορισμό έχετε στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν τα βουνά ή μια παραλία. Και τα δύο ακούγονται υπέροχα. Προτιμάτε τη χαλάρωση ή την περιπέτεια? Λίγο και από τα δύο θα ήταν τέλεια. Μάθημα 6. Διαχείριση χρημάτων. Προσπάθησα να διαθέσω χρήματα για αποταμίευση πρόσφατα. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Έχετε βρει κάποια τεχνική? Ναι. Άρχισα να κάνω μηνιαίο προϋπολογισμό και να επιμένω σε αυτό. Αυτό είναι χρήσιμο. Χρησιμοποιώ επίσης εφαρμογές για να παρακολουθώ τα έξοδά μου. Αυτά μπορεί να είναι εξαιρετικά για να απεικονίσετε που πάνε τα χρήματα. Ακριβώς. Διευκολύνει τον εντοπισμό περιοχών προς περικοπή. Έχετε θέσει συγκεκριμένους στόχους αποταμίευσης? Ναι, κάνω οικονομία για διακοπές. Αυτός είναι ένας διασκεδαστικός στόχος. Η εξοικονόμηση διακοπών μπορεί να είναι κίνητρο. Μάθημα 7. Δημιουργία ζεστών χώρων. Ήθελα να δημιουργήσω ένα άνετο καταφύγιο για τους φίλους μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ένα μέρος για να χαλαρώσετε και να παίξετε είναι τέλειο. Ναι. Νομίζω ότι τα άνετα έπιπλα κάνουν τη διαφορά. Απολύτως. Τα μαλακά μαξιλάρια και ο ζεστός φωτισμός είναι απαραίτητα. Και ίσως κάποια παιχνίδια για διασκέδαση. Οριστικά. Τα επιτραπέζια παιχνίδια μπορούν να φέρουν τους πάντες κοντά. Επιπλέον, τα σνακ και τα ποτά προσθέτουν στη διασκέδαση. Ναι. Μια ζεστή ατμόσφαιρα κάνει τις συγκεντρώσεις ξεχωριστές. Ανυπομονώ να φιλοξενήσω την πρώτη μου συνάντηση. Μάθημα 8. Μουσικές δονήσεις. Λατρεύω πως τα ατσάλινα τύμπανα παράγουν τόσο ευχάριστους ήχους. Το κάνουν πραγματικά. Φέρνουν μια χαρούμενη ατμόσφαιρα σε κάθε συγκέντρωση. Ναι. Και μου θυμίζουν τροπικά μέρη. Στα σίγουρα. Υπάρχουν επίσης πολλά μικρότερα όργανα που ακούγονται υπέροχα. Όπως οι μαράκες ή τα ντέφια. Ακριβώς. Μπορούν να προσθέσουν ρυθμό στη μουσική. Η μουσική φέρνει πραγματικά τους ανθρώπους κοντά, έτσι δεν είναι? Ναι. Δημιουργεί μια αίσθηση κοινότητας και χαράς. Νομίζω ότι θα πρέπει να παρακολουθήσουμε μια ζωντανή μουσική εκδήλωση σύντομα. Μάθημα 9. Αξιοπιστία μέσων μαζικής μεταφοράς. Εντάξει, τι γίνεται με τα λεωφορεία, είναι μια αξιόπιστη επιλογή για να μετακινηθείτε. Ναι, συνήθως τρέχουν στην ώρα τους, ειδικά τις ώρες αιχμής. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Έχουν καθορισμένο πρόγραμμα. Ναι, τα περισσότερα δρομολόγια λεωφορείων έχουν ένα χρονοδιάγραμμα που μπορείτε να ελέγξετε. Φοβερός. Τι γίνεται αν χάσω ένα λεωφορείο? Καμία ανησυχία. Έρχονται συχνά, οπότε σύντομα θα έρθει και άλλο. Ακούγεται βολικό. Τι θα λέγατε κατά τις αργές ώρες? Τα λεωφορεία αργά το βράδυ είναι λιγότερο συχνά, αλλά εξακολουθούν να είναι διαθέσιμα. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Ευχαριστώ για τις πληροφορίες. Μάθημα 10. Χρονολογίες έργου. Ελπίζαμε να ολοκληρώσουμε το έργο μέσα σε 3 μήνες. 3 μήνες ακούγονται λογικοί. Ας θέσουμε μερικά ορόσημα. Καλή ιδέα.
Η διάσπασή του θα το κάνει διαχειρίσιμο. Ναι. Μπορούμε να παρακολουθούμε την πρόοδό μας κάθε εβδομάδα. Και ζητήστε ο ένας τον άλλον υπεύθυνο για να παραμείνετε σε καλό δρόμο. Ακριβώς. Η επικοινωνία είναι το κλειδί στην ομαδική εργασία. Ας προγραμματίσουμε επίσης τακτικά check-in για να συζητήσουμε τυχόν ζητήματα. Απολύτως. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα έγκαιρα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα ξεκινήσουμε μαζί σε αυτό. Μάθημα 11. Σκέψεις πόλης. Τι κάνουμε τώρα στην πρωτεύουσά μας? Είναι λυπηρό να σκεφτόμαστε τις αλλαγές μετά τους βομβαρδισμούς κατά τη διάρκεια του πολέμου. Ναι, χάθηκαν τόσα πολλά και η ανοικοδόμηση απαιτεί χρόνο. Τι κάναμε για να το αποκαταστήσουμε από τότε? Έχουν ξεκινήσει πολλά έργα αποκατάστασης. Είναι καλό να το ακούς. Είναι σημαντικό για την κοινότητα. Οριστικά. Η διατήρηση της ιστορίας μας βοηθά να θυμόμαστε. Επιπλέον, μπορεί να φέρει τους τουρίστες πίσω στην πόλη. Ακριβώς. Η αναζωογόνηση της περιοχής μπορεί να τονώσει την οικονομία. Μάθημα 12. Αξιοσημείωτα επιτεύγματα. Τον Σεπτέμβριο του 1954, ορισμένοι Καναδοί επιχειρηματίες πρόσφεραν σε έναν βετεράνο πρωταθλητή μια πρόκληση. Πραγματικά, ποια ήταν η πρόκληση? Ήθελα να διασχίσει κολυμπώντας τη μάχη. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δέχτηκε την πρόκληση. Ναι, το έκανε. Ήταν μια τεράστια συμφωνία εκείνη την εποχή. Εκπληκτική επιτυχία. Πρέπει να ήταν μια ιστορική στιγμή για τις γυναίκες στον αθλητισμό. Απολύτως. Έσπασε φραγμούς με την αποφασιστικότητά της. Τι εμπνευσμένη ιστορία. Πρέπει να έχει προπονηθεί σκληρά. Ναι, η προετοιμασία είναι το κλειδί για ένα τόσο δύσκολο κατόρθωμα. Μάθημα 13. Ξεπερνώντας τις προκλήσεις. Κάποτε τον είδα να αιμορραγεί κυριολεκτικά από το κάτω μέρος των ποδιών του. Αυτό ακούγεται έντονο. Τι συνέβη? Δούλευε τόσο σκληρά, ξεπερνώντας κάθε εμπόδιο. Εκπληκτική επιτυχία. Ένας άνθρωπος που ήρθε εδώ αμόρφωτος και μόνος. Ναι, δεν μιλούσε καν τη γλώσσα στην αρχή. Αυτό είναι απίστευτο. Η αποφασιστικότητά του είναι εμπνευσμένη. Δείχνει πως η ανθεκτικότητα μπορεί να οδηγήσει στην επιτυχία. Απολύτως. Ο καθένας έχει τους δικούς του αγώνες. Και η υπέρβασή τους μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλα επιτεύγματα. Μάθημα 14. Η κοινή χρήση συνταγών. Μπορείτε να μοιραστείτε τη συνταγή μαζί μου. Φυσικά. Θα ήθελα πολύ να το μοιραστώ. Είναι αρκετά απλό. Αυτό είναι υπέροχο. Θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα το απολαύσετε. Είναι το αγαπημένο της οικογένειας. Ανυπομονώ να το γευτώ. Τι συστατικά χρειάζομαι? Θα χρειαστείτε φρέσκα λαχανικά και μπαχαρικά. Ακούγεται νόστιμο. Πόσος χρόνος χρειάζεται για να γίνει? Περίπου 30 λεπτά. Ιδανικό για ένα γρήγορο γεύμα. Το εκτιμώ. Το να μαγειρεύουμε μαζί ακούγεται επίσης διασκεδαστικό. Μάθημα 15. Συμβουλές μόδας.
Εάν έχετε φιγούρα κλεψίδρας, ένα εφαρμοστό φόρεμα θα φαινόταν υπέροχο. Πραγματικά, αυτό ακούγεται κολακευτικό. Ναι. Τονίζει υπέροχα τις καμπύλες σας. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω αυτό το στυλ. Θα έπρεπε. Είναι τέλειο για ειδικές περιστάσεις. Ποιο χρώμα πιστεύετε ότι θα μου τέριαζε? Ένα βαθύ μπλε σμαραγδένιο πράσινο θα ήταν εκπληκτικό. Λατρεύω αυτά τα χρώματα. Σίγουρα θα το σκεφτώ. Τα αξεσουάρ μπορούν επίσης να βελτιώσουν την εμφάνιση. Μάθημα 16. Συμβάσεις και συμφωνίες. Πρέπει να συζητήσουμε τους όρους πληρωμής και τυχόν κυρώσεις. Ναι, είναι σημαντικό να βεβαιωθείτε ότι και τα δύο μέρη είναι ξεκάθαρα. Απολύτως. Οι σαφείς συμφωνίες αποτρέπουν τις παρεξηγήσεις. Ποιους όρους πιστεύετε ότι πρέπει να συμπεριλάβουμε? Θα πρέπει να περιγράψουμε προθεσμίες και χρονοδιαγράμματα πληρωμών. Αυτό είναι λογικό. Η διαφάνεια είναι το κλειδί στις συμβάσεις. Και θα πρέπει επίσης να διευκρινίσουμε τι θα συμβεί αν υπάρξει καθυστέρηση. Ακριβώς. Η ύπαρξη αυτών των όρων προστατεύει και τις δύο πλευρές. Ας συντάξουμε ένα έγγραφο για να το ελέγξουμε μαζί. Μάθημα 17. Δυναμική αγοράς. Έχετε ακούσει για την κατάρρευση των χρηματιστηρίων? Ναι, επηρέασε τις οικονομίες παγκοσμίως, ειδικά τη Wall Street. Η διολίσθηση προκάλεσε μεγάλο πανικό στους επενδυτές. Είναι τρελό πόσο γρήγορα μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα στην αγορά. Οριστικά. Η οικονομική σταθερότητα είναι τόσο εύθραυστη. Και επηρεάζει τους καθημερινούς ανθρώπους, όχι μόνο τους επενδυτές. Ακριβώς. Η ασφάλεια και η εξοικονόμηση εργασίας μπορεί να τεθούν σε κίνδυνο. Θα πρέπει να είμαστε ενήμεροι για αυτές τις εξελίξεις. Ναι, η γνώση μπορεί να μας βοηθήσει να πάρουμε καλύτερες οικονομικές αποφάσεις. Μάθημα 18. Πολιτιστική διατήρηση. Υπάρχει κάτι όμορφο σε έναν παραδοσιακό τρόπο ζωής. Συμφωνώ. Η αποτύπωσή του είναι τόσο σημαντική πριν εξαφανιστεί. Ο Κέιν ήθελε να συλλάβει τη ζωή των ηθαγενών της Αμερικής όσο αυτή υπήρχε. Αυτός είναι ένας ευγενής σκοπός. Η διατήρηση του πολιτισμού είναι ζωτικής σημασίας. Ναι. Βοηθά τις μελλοντικές γενιές να κατανοήσουν τις ρίζες τους. Και εμπλουτίζει τις γνώσεις μας για τη διαφορετικότητα. Πρέπει να υποστηρίξουμε τις προσπάθειες τεκμηρίωσης αυτών των παραδόσεων. Απολύτως. Κάθε πολιτισμός έχει μια μοναδική ιστορία να πει. Ας εξερευνήσουμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να συνεισφέρουμε. Μάθημα 19. Μέρη που πρέπει να επισκεφτείτε. Υπάρχουν συγκεκριμένα μέρη που πρέπει να επισκεφτώ στην Ιαπωνία. Το Τόκιο είναι κάτι που πρέπει να δείτε. Είναι ζωντανό και γεμάτο ζωή. Έχω ακούσει τόσα πολλά γι' αυτό. Τι άλλο? Το Κιώτο είναι επίσης όμορφο, με τους ναούς και τους κήπους του. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Λατρεύω τους ιστορικούς χώρους. Ναι. Κάθε πόλη προσφέρει μια μοναδική εμπειρία. Τότε πρέπει να προγραμματίσω προσεκτικά το ταξίδι μου. Οριστικά. Θα θελήσετε να αξιοποιήσετε στο έπακρο την επίσκεψή σας. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος.
Ας μοιραστούμε ταξιδιωτικές σύμβουλες σύντομα. Μάθημα 20. Πυρετός ποδοσφαίρου. Το ποδόσφαιρο είναι το πιο δημοφιλές άθλημα στον κόσμο. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πόσοι το λατρεύουν. Οι βασικοί κανόνες του αθλήματος είναι αρκετά απλοί. Δικαίωμα. Κάθε ομάδα έχει 11 παίκτες και έχει στόχο να σκοράρει. Ακριβώς. Το παιχνίδι διαρκεί 90 λεπτά, χωρισμένο σε 2 ημίχρονα. Και όχι χέρια, εκτός κι αν είσαι ο τερματοφύλακας. Ναι. Αυτός είναι ένας από τους πιο σημαντικούς κανόνες. Επιπλέον, ο ενθουσιασμός του Μουντιάλ είναι απαράμιλος. Στα σίγουρα. Φέρνει κοντά τα έθνη με μοναδικό τρόπο. Μάθημα 21. Αναμνήσεις ταξιδιού. Ναι, τράβηξα φωτογραφίες από τα όμορφα ορόσημα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πήρατε υπέροχες λήψεις. Απολύτως. Η αρχιτεκτονική ήταν εκπληκτική. Έχετε δοκιμάσει κάποιο τοπικό φαγητό ενώ ταξιδεύετε? Ω ναι. Το φαγητό του δρόμου ήταν νόστιμο και πολύ αυθεντικό. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα πιάτα όταν ταξιδεύω. Και εγώ. Το φαγητό λέει πολλά για έναν πολιτισμό. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας πιάτο από το ταξίδι σας? Ήταν ένα πικάντικο κάρι. Μπορώ ακόμα να το γευτώ. Μάθημα 22. Υπέροχα σημεία. Αυτό είναι καλό να το ξέρετε. Θα το τσεκάρω σίγουρα. Θα έπρεπε. Είναι ένα υπέροχο μέρος για να κάνετε τα ψώνια σας. Μου αρέσει να βρίσκω μοναδικά αντικείμενα όταν ταξιδεύω. Αυτό το μέρος έχει ένα μείγμα από τοπικές χειροτεχνίες και μοντέρνα σχέδια. Τέλειος. Ανυπομονώ να εξερευνήσω. Και η ατμόσφαιρα είναι πραγματικά ζωντανή. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική εμπειρία. Θα το απολαύσετε. Πες μου τι πιστεύεις. Θα το κάνω. Είμαι ενθουσιασμένος που πάω εκεί. Μάθημα 23. Ημέρα μνήμης. Σήμερα είναι η μέρα μνήμης. Ναι. Γιορτάζουμε τους στρατιώτες που πολέμησαν για την ελευθερία μας. Όλοι φορούν μια παπαρόνα ως σύμβολο μνήμης. Είναι μια όμορφη παράδοση να τιμάς τη θυσία τους. Πάντα αφιερώνω μια στιγμή για να σκεφτώ τη γενναιότητά τους. Και εγώ. Είναι σημαντικό να θυμάστε τις συνεισφορές τους. Πρέπει να διδάξουμε τη νέα γενιά για αυτή την ημέρα. Απολύτως. Η ιστορία μας βοηθά να εκτιμήσουμε το παρόν μας. Ας παρευρεθούμε σε μια τοπική τελετή μαζί. Μάθημα 24. Ιταλικές περιπέτειες. Έχετε επισκεφθεί πόλεις της Ιταλίας? Ναι. Η Ρώμη, η Φλωρεντία και η Βενετία είναι τόσο δημοφιλή. Καθένα από αυτά έχει τόσο μοναδική γοητεία και ιστορία. Λατρεύω την τέχνη και την αρχιτεκτονική στη Φλωρεντία. Και η Βενετία είναι τόσο ρομαντική με τα κανάλια της. Ναι. Μπορείτε εύκολα να χαθείτε εξερευνώντας αυτούς τους δρόμους. Η Ρώμη έχει το Κολοσσέο που κόβει την ανάσα. Ανυπομονώ να επιστρέψω. Η Ιταλία είναι γεμάτη εκπλήξεις.
Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι εκεί κάποια μέρα. Μάθημα 25. Βασικά στοιχεία του προϋπολογισμού. Ο προϋπολογισμός είναι απαραίτητος όταν προγραμματίζεται ένα ταξίδι. Απολύτως. Πόσα χρήματα πρέπει να φέρουμε? Εξαρτάται από τον προορισμό και τις δραστηριότητές μας. Δικαίωμα. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το κόστος των τροφίμων και των μεταφορών. Ναι. Συνήθως κρατάω επιπλέον για έκτακτες ανάγκες. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι καλύτερα να είσαι προετοιμασμένος. Θα δημιουργήσω ένα πλάνο προϋπολογισμού για το ταξίδι μας. Φοβερή ιδέα. Θα μας κρατήσει σε καλό δρόμο οικονομικά. Ας το αναθεωρήσουμε μαζί πριν πάμε. Μάθημα 26. Το πνεύμα του αεροπόρου. Ένας αληθινός αεροπόρος δεν κοιτάζει μόνο έξω από τα παράθυρα του αεροπλάνου του. Τι εννοείς με αυτό? Θα είναι πάντα παρόν ανάμεσα στους συνταξιδιώτες του. Αυτή είναι μια υπέροχη προοπτική. Κοινοτικά θέματα. Ναι. Οι πιλότοι μπορούν να δημιουργήσουν μια αίσθηση συντροφικότητας στον ουρανό. Είναι ωραίο να τους θεωρούμε κάτι περισσότερο από πιλότους. Ακριβώς. Είναι ηγέτες στον αέρα, διασφαλίζοντας την ασφάλεια. Και μοιράζονται αξέχαστες εμπειρίες με τους επιβάτες. Το να πετάς δεν είναι απλώς δουλειά. Είναι ένα κοινό ταξίδι. Μάθημα 27. Αναζήτηση πολιτισμού. Ο πολιτισμός είναι συναρπαστικός, έτσι δεν είναι? Συμφωνώ. Κάθε πολιτισμός έχει τις δικές του μοναδικές ιστορίες. Ας δούμε μερικές πτήσεις για να εξερευνήσουμε νέα μέρη. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Το ταξίδι ανοίγει το μυαλό μας. Ακριβώς. Μπορούμε να μάθουμε τόσα πολλά από διαφορετικά έθιμα. Μου αρέσει να δοκιμάζω τοπικές κουζίνες όταν ταξιδεύω. Το φαγητό είναι ένα μεγάλο μέρος του πολιτισμού, σίγουρα. Και τα πανηγύρια είναι πάντα ζωηρά και πολύχρωμα. Ας σχεδιάσουμε σύντομα την επόμενη περιπέτειά μας. Μάθημα 28. Πρόωρη άφιξη. Πιστεύετε ότι πρέπει να φτάσουμε νωρίς για την εκδήλωση? Ναι, το πιστεύω. Καλύτερα να είσαι νωρίς παρά αργά. Τι ώρα πιστεύετε ότι πρέπει να φτάσουμε εκεί? Ίσως μια ώρα πριν ξεκινήσει. Μπορούμε να πιάσουμε μια καλή θέση. Αυτό ακούγεται λογικό. Μου αρέσει η καλή θέα. Επιπλέον, μπορούμε να συνομιλούμε με άλλους πριν ξεκινήσει. Αληθής. Είναι πάντα ωραίο να συνδέεσαι με ανθρώπους. Ακριβώς. Θέλετε να σχεδιάσετε κάτι να κάνετε όσο περιμένουμε. Τι θα έλεγες να πάρουμε μερικά σνακ? Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Μάθημα 29. Τα ονόματα έχουν σημασία. Σε όλους συμβαίνει να ξεχνάμε ονόματα. Ναι, το κάνει. Είναι λίγο ντροπιαστικό όμως. Πάντα ζητάω ευγενικά ξανά το όνομά τους. Αυτή είναι μια καλή στρατηγική. Δείχνει ότι νοιάζεσαι. Ακριβώς. Η χρήση του ονόματός τους μπορεί να κάνει τη συνομιλία καλύτερη. Εντελώς. Κάνει τους ανθρώπους να νιώθουν ότι έχουν αξία. Προσπαθώ να επαναλάβω το όνομά τους αμέσως μόλις το πουν. Αυτό με βοηθά να θυμάμαι και εμένα. Έχετε άλλες συμβουλές?
Απλώς μείνετε αφοσιωμένοι και ακούστε ενεργά. Μάθημα 30. Συνάντηση με τον Πάπα. Γνώρισε πολλά κορυφαία δημόσια πρόσωπα. Πραγματικά, αυτό είναι εντυπωσιακό. Ποιος ήταν ο αγαπημένος της? Ήταν ιδιαίτερα ενθουσιασμένη που γνώρισε τον Πάπα. Εκπληκτική επιτυχία. Πρέπει να ήταν μια αξέχαστη εμπειρία. Απολύτως. Είπε ότι ένιωθε σουρεαλιστικό. Μπορώ να φανταστώ. Τι μίλησε μαζί του? Συζήτησαν για την πίστη και την ελπίδα. Ήταν εμπνευσμένο. Αυτό ακούγεται βαθύ. Η γνωριμία με κάποιον τέτοιο μπορεί να σε αλλάξει. Ναι, την έκανε να νιώθει πιο συνδεδεμένη με τα πιστεύω της. Μάθημα 31. Σχέδια διαμονής. Θα ελέγξω και τις δύο επιλογές για διαμονή. Αυτό είναι έξυπνο. Τι σκέφτεσαι? Μπορεί να κλείσω ένα ξενοδοχείο ή να νοικιάσω ένα διαμέρισμα. Η ενοικίαση μπορεί να είναι πιο ευρύχωρη. Κοίταξε στο διαδίκτυο. Ναι, βρήκα μερικές καλές λίστες. Αυτό είναι υπέροχο. Έχετε κάποια προτίμηση? Προτιμώ τα ξενοδοχεία για τις ανέσεις, αλλά και η ενοικίαση είναι ωραία. Αληθής. Εξαρτάται από τη διάρκεια παραμονής. Ακριβώς. Θα αποφασίσω με βάση τον προϋπολογισμό μου. Μάθημα 32. Τοπικές αγορές. Μπορεί να σταματήσω και εκεί. Καλό ακούγεται. Τι θέλετε να ελέγξετε? Είμαι περίεργος για τοπικές αγορές ή μπουτίκ σε κοντινή απόσταση. Υπάρχουν μερικά χαριτωμένα μαγαζιά στη γωνία. Φοβερός. Πουλάνε χειροποίητα αντικείμενα. Ναι, πολλοί από αυτούς το κάνουν. Είναι μια ωραία πινελιά. Μου αρέσει να υποστηρίζω τοπικές επιχειρήσεις. Κι εγώ. Αισθάνεται πιο προσωπικό. Σίγουρα θα εξερευνήσω αυτά τα καταστήματα. Μάθημα 33. Ψώνια Παντοπολίου. Γεια σας, σας αρέσει να πηγαίνετε για ψώνια? Ναι, το κάνω. Είναι ένα πρακτικό έργο που όλοι πρέπει να κάνουμε. Συμφωνώ. Μπορεί να είναι διασκεδαστικό να ανακαλύπτεις νέα αντικείμενα. Ακριβώς. Μου αρέσει να βρίσκω φρέσκα προϊόντα. Έχετε κάποιο αγαπημένο παντοπολείο? Συνήθως ψωνίζω στην τοπική αγορά. Έχουν εξαιρετική ποιότητα. Αυτό είναι φανταστικό. Προτιμώ καταστήματα με εκπτώσεις. Έξυπνη επιλογή. Η εξοικονόμηση χρημάτων είναι πάντα καλή. Απολύτως. Όλοι αγαπάμε πολύ. Μάθημα 34. Ευκολία αεροδρομίου. Απέναντι από το αεροδρόμιο υπάρχουν πολλά καταστήματα. Αυτό είναι υπέροχο. Νομίζω ότι θα ακολουθήσω τη ροή. Θέλετε να εξερευνήσετε πριν από την πτήση σας? Ναι. Μου αρέσει να περιηγούμε σε καταστήματα αφορολογήτων ειδών. Κι εγώ. Έχουν ενδιαφέροντα προϊόντα. Ακριβώς. Εκεί βρίσκω συχνά μοναδικά αναμνηστικά. Πάντα αναζητώ τοπικά σνακ για να πάρω σπίτι. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είναι μια νόστιμη υπενθύμηση του ταξιδιού σας.
Ανυπομονώ να εξερευνήσω το αεροδρόμιο. Μάθημα 35. Ευκολία στο ταμείο. Κατάλαβα. Υπάρχει γκισέ ταμείου κοντά. Ναι, υπάρχουν πολλά ταμεία στο κατάστημα. Αυτό είναι βολικό. Δεν μου αρέσει να περιμένω πολύ. Το ίδιο και εδώ. Προτιμώ τα γρήγορα ταμεία. Χρησιμοποιείτε συχνά SELFCHCC και OUT. Περιστασιακά, ειδικά όταν έχω λίγα αντικείμενα. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Εξοικονομεί χρόνο. Ακριβώς. Επιπλέον, μερικές φορές είναι πιο γρήγορο από το να περιμένετε στην ουρά. Θα το έχω υπόψη μου για την επόμενη επίσκεψή μου. Μάθημα 36. Ανοιχτό σε προορισμούς. Είμαι ανοιχτό σε οποιονδήποτε προορισμό, αρκεί να είναι ασφαλής και πολιτιστικά πλούσιος. Το ίδιο νιώθω και εγώ. Οι πολιτιστικές εμπειρίες είναι σημαντικές. Ακριβώς. Το να μαθαίνεις για διαφορετικούς πολιτισμούς είναι συναρπαστικό. Ναι, διευρύνει τις προοπτικές μας. Ποιος είναι ένας προορισμός στη λίστα επιθυμιών σας? Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ την Ιαπωνία για τον μοναδικό πολιτισμό της. Αυτή είναι μια φανταστική επιλογή. Θέλω να δω την Ιταλία. Η Ιταλία είναι καταπληκτική. Η ιστορία και το φαγητό είναι απίστευτα. Ας σχεδιάσουμε ένα ταξίδι που συνδυάζει τα ενδιαφέροντά μας. Μάθημα 37. Έβρεση αγορών. Ωραία. Δεν είχα ακόμη την ευκαιρία. Τι αγοράσατε? Βρήκα ένα όμορφο κασκόλ και μερικά χαριτωμένα παπούτσια. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πού τα βρήκες? Στην τοπική αγορά. Έχουν μοναδικά αντικείμενα. Λατρεύω τις αγορές. Έχουν πάντα ενδιαφέροντα πράγματα. Ναι. Είναι διασκεδαστικό να εξερευνάς και να ανακαλύπτεις νέα στυλ. Πρέπει να το τσεκάρω την επόμενη φορά. Οριστικά. Ίσως βρείτε κάτι ιδιαίτερο. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι έχουν. Μάθημα 38. Ενίσχυση ενέργειας. Οριστικά. Μου δίνει μια έκρηξη ενέργειας και με βοηθά να παραμένω συγκεντρωμένος. Το ίδιο νιώθω και εγώ. Λατρεύω τον πρωινό μου καφέ για αυτόν τον λόγο. Ναι, ο καφές είναι μια εξαιρετική επιλογή. Τι πίνετε συνήθως με τον καφέ σας? Μου αρέσει ένα γλυκό ή κάποιο τόστ. Τι λέτε για εσάς? Απολαμβάνω ένα μάφιν ή κάποιο φρούτο με το δικό μου. Ακούγεται νόστιμο. Ένα τέλειο ξεκίνημα της ημέρας. Απολύτως. Το πρωινό είναι το αγαπημένο μου γεύμα. Το ίδιο και εδώ. Δίνει τον τόνο για όλη την ημέρα. Μάθημα 39. Τοποθέτηση τηλεόρασης. Τι γίνεται με την τηλεόραση? Νομίζω ότι πρέπει να είναι στον τοίχο απέναντι από τον καναπέ. Αυτό είναι λογικό. Θα ήταν εύκολο να το παρακολουθήσεις από εκεί. Ναι. Επιπλέον, εξοικονομεί χώρο στο δωμάτιο. Συμφωνώ. Έχετε σκεφτεί το μέγεθος της τηλεόρασης? Έχω. Ένα μεσαίο μέγεθος θα τέριαζε τέλεια. Καλό ακούγεται. Δεν θα κατακλείσει το δωμάτιο. Ακριβώς. Θέλουμε να είναι άνετο και άνετο.